Το κορίτσι μας. Η τρίτη ταινία λοιπόν είναι πανελλαδικές project. Δεν θα πεις κάτι να πάρεις πρωτοβραβείο. Αυτό είναι δικό σου. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Τι να σου πω, ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά. Δεν το περίμενα, είναι μεγάλη τιμή για μένα. Τι άλλο να πω, έχω... Να μας πεις που πέρασες τώρα. Ψυχολογία. Πάλι. Δεν ήταν και λίγο και από ό,τι κατάλαβα ήταν και λίγο ίσως κάπως, πήρες 18 κάτι άκουσα. Για αυτά θα μιλάμε τώρα. Θα μιλάμε και για αυτά, έχουμε και ένα λόγο. Πάνε, τέλειο. Ποιο έτος εσύ, πρώτο? Τώρα ήταν, Μπράβο. Και να πεις ευχαριστώ στους φίλους που έλεγες. Ναι, ευχαριστώ. Ποιος έπαιρνε βίντεο θέλω να μάθω εγώ? Εγώ, τα περισσότερα. Θα βάζεις μόνος και... Ναι. Πρώτος ήταν και κάποιος φίλος του 12 η ώρα. Κάποια γυρίσματα έγιναν από φίλους μου, αλλά ναι, τα περισσότερα εγώ. Μπράβο σου. Ένα και... Ναι. Εννοείται, θα προσπαθήσω. Έχει άμεση σχέση και δουλειά του διάλεξη. Δηλαδή θα το σπουδάσει για να το πάρει αλλού μετά νομίζω. Θες να μας πεις κάτι άλλο, δεν και εσύ ήταν ψυχολόγος να πω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέγαμε πριν, να μην ξεχνάμε την ιστορία που υπάρχει πίσω. Όμως σήμερα είμαστε εδώ για να στηρίξουμε τα νέα άτομα. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό επίσης, γιατί η τέχνη είναι ένα βασικό στοιχείο της, είναι η ανανέωση, το να πας κάτι μπροστά. Και μπράβο σε όλους τους ανθρώπους που εργάστηκαν για να γίνει όλο αυτό το event σήμερα, για τα νέα παιδιά, για τα νέα ταλέντα. Πραγματικά μπράβο, συγχαρητήρια. Ωραία, λοιπόν πάμε στο δεύτερο βραβείο, που είναι το Ρέρνα. Έλα μωρί. Έλα ρε πολύ. Καλώς Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τον πάρει Είναι πολύ σημαντικό να δίνετε βήμα στους νέους δημιουργούς και νομίζω ότι είναι μεγάλη επιτυχία για αυτό το φεστιβάλ για πρώτη χρονιά. Γιατί είναι κάτι δύσκολο για έναν νέο δημιουργό να μπορεί να βρει τη θέση του, να δείξει τη δουλειά του. Γιατί ειδικά για ταινίες οι οποίες γίνονται με μεγάλη δημιουργικότητα, αλλά με πολύ μικρό budget, σχεδόν μηδαμινό, όπως είναι και στην περίπτωσή μας και στις περισσότερες περιπτώσεις των ταινιών που είδαμε. Τώρα εγώ τι να πω, εγώ να ευχαριστήσω τους ηθοποιούς μου, όλα τα παιδιά που δουλέψανε. Και από εκεί και πέρα μας δίνουν όλη η δύναμη να συνεχίσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εσύ δηλαδή είσαι πιο σίγουρος κινηματογραφιστής από το Βασίλειο. Εγώ είμαι... Σε βλέπω κινηματογραφιστή. Έχει παρέσει κόκκινο. Ωραία πράγματα. Από πού είσαι θέλουμε να μάθουμε? Αθήνα. Από την Αθήνα. Ο Βασίλειος από πού είσαι? Από τον Βολό. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Μπράβο σου. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα φτάνουμε στο πρώτο βραβείο. Έτσι, θα έρθει και ο Τέρι, βέβαια θα έρθει και ο Τέρι. And now, ladies and gentlemen, the first award goes to... Λοιπόν, το πρώτο λοιπόν είναι το Crash of Forest. Το πρώτο...
την αποστολή και επειδή ο Κώστας να φαντάζομαι το κάναμε μαζί την ταινία, αυτός έκανε το σενάριο, βρήκε μετά εμένα που ήμουν εγώ από την Πάτρα, αυτός από την Αθήνα. Πες και εσύ ρε Κώστα. Αυτός ήταν killer, με την σκοτρώση μπλούζα, έτσι. Με τον Ανδρέα γνωριστήκαμε. Περίμενε, το Βάσον ήταν μια ιερολευετία. Αν θα το πιάσει. Εδώ στο Βάσον είχε δίκιο ο κύριος Μπουτσάς και όντως είναι πολύ βαρύ. Ναι, με τον Ανδρέα γνωριζόμασταν μέσω ίντερνετ την αλήθεια, γιατί είχα δει τις δουλειές μου και τις δουλειές μου. Και του είχα κάνει πρόταση για ένα διαγωνισμό που ήταν ένας αμερικάνικος διαγωνισμός, που ήταν να κάνουμε μια ταινία σε 20 μέρες. Και του είχα πει να έρθει από Αθήνα να συνεργαστούμε, να κάνουμε ένα μικρό ταινιάκι. Και ήταν αυτό που είδατε. Και περάσαμε πολύ ωραία. Γράψαμε το σενάριο βασισμένο σε τοποθεσία. Είχαμε τριγύρω στην Αθήνα, φίλους μας που παίξανε, ό,τι είχαμε εκεί πέρα και βγήκε αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το φεστιβάλ που μας δίνει την ευκαιρία να δείξουμε την ταινία μας πέρα από το ίντερνετ, που είναι ο μόνος τρόπος που μπορούμε να δείξουμε. Είναι και από τα καλύτερα που έχουμε πάει ως τώρα. Είναι από τα καλύτερα φεστιβάλ που έχουμε πάει, πολύ οργανωμένα. Εσείς δηλαδή είστε κινηματογραφιστές κι εσείς. Είμαστε κινηματογραφιστές. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Επίσης ετοιμάζουμε νέα ταινία, είναι στα σκαριά τώρα. Τώρα πήγε κακό. Του χρόνου εδώ πέρα, πάλι ραντεβού. Πολύ ωραία παιδιά, μπράβο, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σιγά σιγά. Το μικρόφωνο το παίρνω όμως. Θα το πάρεις μαζί σου, όπως πήρες και το βραβείο. Σιγά σιγά πρέπει να βγαίνουμε και τίποτα χρήματα για αυτό, παιδιά, κάποια στιγμή, έτσι. Σιγά σιγά, λίγο. Ωραία. Θες να πεις κάτι, θέλεις όμως να τελειώνουμε και πες στον κόσμο τι θα κάνουμε. Ναι. Υπήρχαν και λίγο αμηχανίες, δεν ξέραμε κι εμείς καλά. Του χρόνου θα ξέρουμε καλύτερα. Σημασία έχει ότι έγινε μια ωραία βραδιά με φίλους, με αγαπημένους ανθρώπους, είναι χαρούμενα πρόσωπα. Είδατε 8 μικρά ταινιάκια που δεν θα πηγαίνατε ποτέ να τα δείτε από μόνοι σας. Είναι μια ευκαιρία δηλαδή και κάποιοι άνθρωποι να ενδιαφερθούμε, γιατί αυτοί οι μικροί σκηνοθέτες κάποια στιγμή θα είναι και μεγάλοι. Εγώ χάρηκα πολύ μαζί τους, φαντάζομαι κι εσείς, και η βραδιά θα τελειώσει, ξέρετε πώς κύριε Κουτσά. Λοιπόν, δεν θα σηκωθεί κανείς, πρέπει να σηκωθεί ο κύριος Κουτσά. Η βραδιά θα τελειώσει ως εξής. Θα ακολουθήσουμε τον κύριο Κουτσά